Να καλησπερίσουμε τον Μίλαν Τράικοβιτς. Καλησπέρα, Μίλαν. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που αποδέχθηκες την πρόσκληση και τον Πανίκο τον Γεια σου, Κωνσταντίνο. Νίκο. Καλησπέρα, Μίλα. Καλησπέρα. Λοιπόν, είμαστε μπροστά από πρωτάθλημα πλέον, έτσι. Ναι. Έχουμε πλέον. Λέγαμε ότι το χθεσινό αποτέλεσμα του Απόλλωνα μας έχει δώσει την σημερινή βραδιά ως το σπουδαιότερο, έχει αναδείξει ως το σπουδαιότερο παιχνίδι των play-off το αποψινό. Και σε αυτό το ραντεβού ο Αποέλ φάνηκε συνεπής. Δηλαδή για μένα είναι η καλύτερη εμφάνιση του Αποέλ στα play-off. Μάλιστα. Λοιπόν, Μίλαν, παρακολουθήσαμε μαζί το δεύτερο ημίχρονο, ένα μεγάλο μέρος του δεύτερου ημίχρονου. Ποια είναι η άποψή σου για το παιχνίδι που μόλις ολοκληρώθηκε? Εντάξει, να συμφωνήσω με τον κύριο Μανίκο ότι το Αποέλ έπαιξε πάρα πολύ καλά. Ήταν όντως ένα δύσκολο παιχνίδι. Ξέροντας και το εψησινό αποτέλεσμα, έπρεπε να πάνε στη Λεμεσόν και να κερδίσουν το παιχνίδι για να μπουν στη διεκδίκηση του πρωταθλήματος. Και αυτό έκαναν. Και πλέον το πρωτάθλημα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, μπορώ να πω. Πάντως η ομάδα σου χθες δεν τα κατάφερε. Δεν φάνηκε Εντάξει. συνεπής. Ο Πανίκος είπε ότι φάνηκε συνεπής του Αποέλ στο ραντεβού. Ο Απόλλωνας δεν φάνηκε συνεπής. Η αλήθεια είναι ότι ο Απόλλωνας έχει τα τελευταία 6-7 παιχνίδια κάθε αγωνιστική μια ευκαιρία για να ξεφύγει μπροστά και να πάρει το πρωτάθλημα. Δεν το εκμεταλλεύεται. Η ψυχολογία των παιχτών είναι λίγο πεσμένη, θεωρώ, διότι δεν έρχεται το αποτέλεσμα. Με μια νίκη εννοείται ότι αλλάζουν όλα. Θεωρώ ότι μια νίκη θα δώσει κίνητρο στους παίχτες και θα τους απελευθερώσει λίγο από. Γιατί είναι λίγο. Δεν μπορούν να διαχειριστούν αυτό που τους συμβαίνει τώρα, πιστεύω. Και θα έχει ενδιαφέρον. Έχει Ναι. 4 παιχνίδια, θεωρώ ότι θα έχει Πάντως να ενδιαφέρον. πούμε, ξεκινώντας λίγο τη συζήτηση και για τον Απόλλωνα, περιμένοντας τον κύριο Σπηλεύσκη να πάει για να ακούσουμε το τι θα πει και ο τεχνικός του Άρη, θα πρέπει να πούμε ότι αφού ανοίγουμε την κουβέντα μας για τον Απόλλωνα, δεν υπάρχει θέμα Τσόρνιγκερ στην τεχνική ηγεσία Πανίκο. Τουλάχιστον αυτό αντιλαμβανόμαστε με κάποια τηλεφωνήματα τα οποία έχουμε κάνει. Δεν υπάρχει θέμα Τσόρνιγκερ Δεν στον υπήρχε Απόλλωνα. ουσιαστικά το θέμα Εντάξει, επειδή αυτό. ξέρεις, άμα Εντάξει, έχεις έχει 6-7. ανοίξει, αλλά δεν έπρεπε να ανοίξει, ειδικά αυτή την περίοδο. Υπάρχουν άλλα θέματα. Αλλά πριν φύγουμε από το παιχνίδι του Αποέλ, διότι πριν λίγο ξεκίνησε, περίμενα ένα παιχνίδι αμφίροπο. Περίμενα ένα παιχνίδι στο οποίο ο Άρης, όπως μας έχει συνηθίσει, θα το παλέψει πάρα πολύ. Και περίμενα ένα Άρη ο οποίος θα ήταν περισσότερο ανταγωνιστικός. Ανταυτού έχω δει όλα τα θετικά στοιχεία στην πλευρά του Αποέλ. Σωστά. Δηλαδή ξεκινάει το παιχνίδι και χάνει στο δεκάλεπτο. Έχει ήδη χάσει δύο Δύο σπουδαίες κλασικές. ευκαιρίες. Ναι. Είναι απίστευτες οι ευκαιρίες που χάνει και με τον τρόπο που τις χάνει ο Μάγκλησά. Δεν τον παίρνει από κάτω και καταφέρνει να προηγηθεί και έχει ένα πρώτο ημίχρονο πολύ καλό και περιμένει στον Άρη να ανέβει στο δεύτερο και εγώ βλέπω ένα Αποέλ να το ελέγχει το παιχνίδι από το 45ο μέχρι και το τελευταίο λεπτό, παρότι μειώνει σε 2-1 ο Άρης. Ωραία. Λοιπόν, αυτά και από τον Σπηλεύσκη, τον τεχνικό του Άρη. Μίλαν, όλοι είμαστε προπονητές μετά το τέλος του παιχνιδιού. Έτσι είναι. Σίγουρα, ναι. Και ουσιαστικά η μοίρα του προπονητή είναι αυτή, να δέχεται την κριτική ή ακόμα και των ποδοσφαιριστών, των αθλητών, μετά την ολοκλήρωση των αγώνων τους. Ακριβώς έτσι είναι και εγώ σαν αθλητής κάθε φορά μετά από έναν αγώνα κάνω μια μικρή ανάλυση το τι μπορεί να πήγε λάθος ή το τι έκανα σωστά. Θεωρώ ότι πρέπει να το κάνουν και αυτό οι ομάδες και ο κάθε προπονητής. Για το πρωτάθλημα που τρέχει τώρα το δικό μας έχουν μείνει 4 παιχνίδια. Ο καθένας πρέπει να κάτσει να κάνει την αυτοκριτική του τι μπορεί να κάνει καλύτερα στα επόμενα 4 παιχνίδια. Μικρό πλεονέκτημα ο Απολλώνας ακόμη, διότι έχει αυτόν τον έναν βαθμό που είναι μπροστά. Δεν έχει την ψυχολογία υπέρ του, η αλήθεια είναι. Και για το φύλαθλο κοινό θεωρώ ότι είναι πολύ εντυπωσιακό το τέλος. Ο Μίλαν έπαιξε και ποδόσφαιρο. Το καταλάβαμε πριν όταν μας έλεγε ότι παράλληλες μπαλιές απαγορεύονται από πλευράς Είναι κανόνας. προπονητών. Παράλληλη Ναι. πάσα από τον ένα στόπερ στον άλλο. Είναι Μάλιστα. κανόνας, δεν απαγορεύεται. Λοιπόν, πάμε αμέσως κυρίες και κύριοι να δούμε στιγμιότυπα του αγώνα που μόλις ολοκληρώθηκε στο Τσίριο Στάδιο.
Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι στην εκπομπή μας. Πρέπει να σας πω ότι στην κεφαλιά του Γιάνκα η αντίδραση του Μίλαν ήταν κράτα και το κεφάλι του. Δεν μπορείς να κρατήσεις κάτι κρυφό δηλαδή. Έχει ρε φίλε, αφού είμαστε μια παρέα μας με τους φίλους τηλεθεατές. Μίλαν. Εντάξει, ήταν μια ευκαιρία η οποία εάν γίνεται γκολ ήταν στο 1-1, ο Πολωνάς έχει και λίγα λεπτά να διεκδικήσει την νίκη και αν τυχόν τελειώνει το μάτς πάλι ισοπαλία, θα ήταν 2 βαθμούς τώρα μπροστά από το ΠΑΟΚ και όχι 1, που μπορεί στο τέλος να ήταν και σημαντικό. Μίλαν, πολλοί λένε ότι η χθεσινή εμφάνιση του Απόλλωνα ήταν πολύ άσχημη. Ίσως να ήταν με βάση το τι είδαμε στον προηγούμενο αγώνα με την ΑΕΚ, πολύ άσχημη. Εντάξει, και εγώ προσωπικά μπορώ να πω ότι ο Απόλλωνας δεν ήταν πολύ καλός. Δεν ήταν όσο καλός μπορεί να είναι ή όσο καλός ήταν με την ΑΕΚ. Ο Απόλλωνας μετά από πολλές ισοπαλίες πήγε στην ΑΕΚ Αρένα και έπαιξε ένα πολύ καλό ποδόσφαιρο. Φανταστικό. Ήταν άτυχος στο τέλος που πήρε την ισοπαλία η ΑΕΚ και θεωρώ ο κόσμος του Απόλλωνα θεωρούσε ότι θα συνεχίσει αυτό το είδος παιχνιδιού και στο παιχνίδι με την Πάφο που βαθμολογικά το θεωρούσες πιο εύκολο. Σωστά. Αλλά ο Απόλλωνας δεν κατέβηκε στο γήπεδο έτσι και έχασε το παιχνίδι δίκαια. Ήσουνα στην εξέδρα. Μετά την ολοκλήρωση του παιχνιδιού, ποιο ήταν το κλίμα. Το παρακολούθησες το παιχνίδι από την εξέδρα χθες. Ποιο ήταν το κλίμα. Σωστά πανικό. Ναι, τα συναισθήματα της εξέδρας, του κόσμου. Ο κόσμος είχε πάρα πολλά νεύρα κατά όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Εγώ έτσι το ένιωθα. Είχε μάτς που έπαιζε ο Απόλλωνας και άξιζε να κερδίζει, αλλά δεν κέρδιζε. Πηγαίναμε και εμείς φωνάζαμε, ξέρω και η φωνή μας ήταν το βράδυ, εχθές δεν φώναξα καθόλου, ούτε η παρέα εκεί που ήμασταν, γιατί απλά δεν έβλεπες μια ομάδα η οποία δεν μπορεί να κάνει κάτι, δεν άξιζε να πάρει περισσότερα και ο κόσμος ήταν νευρικός, ήταν αγχωμένος, στην αρχή ήταν αγχωμένος, μετά ήταν νευρικός και δεν καταλάβαινε το τι έβλεπε. Στο τέλος όμως τους χειροκρότησαν, φώναξαν Απόλλων Θρύλος πρωτάθλημα, έτσι. Εντάξει, ήταν 4 βαθμούς μπροστά, σήμερα ήταν 1 βαθμό μπροστά. Εννοείται, αν δεν το πιστέψει ο κόσμος και αν δεν τους στηρίξει και τα επόμενα 4 παιχνίδια τα οποία απομένουν, εννοείται ότι τα αποτελέσματα θα είναι καλά. Χρειάζονται τη στήριξη ακόμα. Δεν έχει τελειώσει ακόμα το πρωτάθλημα. Μερικής είπε 60-40 ο Απόλλωνας. Συμφωνείς μαζί του? Εντάξει, ναι. Όταν είναι 1 βαθμός, ναι. Θεωρώ ότι πολύ κρίσιμο παιχνίδι είναι το αναμεταξύ τους παιχνίδι στο Τσίριο. Ο Απόλλωνας έχει το μικρό... Όχι το προηγούμενο με την ανόρθωση στο Αντώνης Παπαδοπουλός. Εντάξει, το Αποέλ έχει και το Αποέλ την ανόρθωση. Φυσικά δεν έχει στο Γασιμπή, αλλά θεωρώ ότι... Ο Απόλλωνα που έλυνε το παιχνίδι... Εγώ θεωρώ πως μπορεί ναι. να κρίνει τον τίτλο. Το καλό για τον Απόλλωνα είναι ότι και οι άλλες ομάδες παίζουν μεταξύ τους και έχουμε δει 6 από τα 10 παιχνίδια στα play-offs και έδειξαν όλες οι ομάδες ότι μπορούν να κερδίσουν όλους τους ναι. αντιπάλους. Γι' αυτό θεωρώ ότι εκείνο το match θα είναι 6 βαθμούς που λέμε. Γιατί ναι, ο ένας σωστά. χάνει 3 και ο άλλος κερδίζει 3. Λοιπόν, πάμε να δούμε κυρίες και κύριοι τα τέρματα τα οποία σημειώθηκαν χθες και ουσιαστικά να αναλύσουμε λίγο και το τι πήγε λάθος στην αμυντική διάταξη του Απόλλωνα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρώτο γκολ. Εδώ κλέβει την μπάλα ο Πάντσον και κοιτάξτε, έχει ο Ζάιρο είναι μόνος του στο αριστερό άκρο. Ο αμυντικός του Απόλλωνα έχει ανέβει ψηλά. Φυσικά είχε την μπάλα ο Απόλλωνας, γι' αυτό ανέβηκε ψηλά με στόχο να δοθούν στηρίγματα στον Κολ. Χάθηκε εκεί η μπάλα, έφερε την άμυνα του Απόλλωνα σε μία ανισορροπία. Είναι μόνος του, επαναλαμβάνουμε, ο Ζάιρο. Γίνεται εκείνο το λάθος εκεί. Άμα κάνει το κοντρόλ εκεί ο ποδοσφαιριστής, είναι μάλλον εύκολο να τελειώσει και την φάση. Ναι, πιο δύσκολες φάσεις αυτές για την άμυνα στο κλέψιμο. Ναι, διότι γιατί σε βρίσκει κερδίζω μπόσικο. Μπάλα και φεύγω Σωστά. να πάρω θέση. Σωστά. Και την ώρα που τη χάνω. Αυτό είμαι είναι το δεύτερο γκολ. Πάμε να δούμε εδώ τώρα. Ο Ελ Καντουρί εδώ κάνει ένα σπριντ 20-30 μέτρα. Παίρνει την μπάλα. Θα δούμε ότι όλοι οι παίχτες του Απόλλωνα έχουν επικεντρωθεί στον ποδοσφαιριστή ο οποίος κάνει την πάσα. Κοιτάξτε, μετρήστε τους, είναι 7-8 ποδοσφαιριστές. Ο παίχτης της Πάφου κάνει το σπριντ, κανένας μα κανένας δεν πάει πάνω στον επιθετικό της Πάφου, ο οποίος κοντρολάρει την μπάλα,
Και εντάξει, έχει και ποιότητα ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Αν μπορούμε να ξαναδούμε λίγο τη φάση αυτή, κοιτάξτε τον κεντρικό αμυντικό. Όχι τον πρώτο, το δεύτερο. Αυτόν που σημαδεύουμε. Αυτός έπρεπε να κάνει κίνηση βλέποντας τον ποδοσφαιριστή της Πάφου να πηγαίνει προς την εστία. Θα έπρεπε να κάνει κίνηση προς τον ποδοσφαιριστή της Πάφου. Δεν το κάνει, του δίνει το πλεονέκτημα να πάρει την μπάλα και να φύγει μπροστά μόνος του. Νομίζω ότι εδώ υπήρξε ολιγορία. Πήκε ουσιαστικά σε μια λογική να τον βγάλει offside. Από τη στιγμή που δεν βγήκε offside, έχει μείνει εκτεθειμένος και νομίζω ότι εκεί που τον κυκλώνουν τέσσερις παίκτες στον Ελκαντιούι, φαίνεται και όλη η απογοήτευση των ποδοσφαιριστών του Απολλώνα. Πάμε διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο και πάλι κοντά σας. Έχουμε επιστρέψει, κυρίες και κύριοι, στην εκπομπή μας. Σε λίγο θα είναι μαζί μας ο πρώην πρόεδρος της εταιρείας της Ομόνιας και του Σωματείου, έτσι. Του Σωματείου ήταν, του Σωματείου, ναι, σωστά. Του Σωματείου. Ο Λόρης ο Κυριάκου, τον οποίο θα έχουμε μέσω Skype. Πάμε πρώτα όμως, κυρίες και κύριοι, να δούμε τα στιγμιότυπα από τη νίκη του Ολυμπιακού επί της Δόξας με 1-0. Λοιπόν, έχουμε επιστρέψει στην εκπομπή μας, κυρίες και κύριοι. Μίλαν, μία κουβέντα μόνο για αυτό το παιχνίδι, το Ολυμπιακός Δόξα. 1-0 Ολυμπιακός, αναπνέει. Εντάξει, θεωρώ ότι και ο Ολυμπιακός και η Δόξα είναι ομάδες οι οποίες θα κρατηθούν στην κατηγορία. Τώρα αυτό το αποτέλεσμα σίγουρα βόλευε περισσότερο τον Ολυμπιακό. Αλλά πιστεύω ότι στο τέλος θα είναι και οι δύο, θα παραμείνουν στην κατηγορία. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει. Μίλαν μου, καταρχήν πρέπει να σου πω ότι το challenge με τον Πανίκο τον Κωνσταντίνου ισχύει. Κάποια στιγμή θα το κάνουμε. Εγώ θα είμαι ο κριτής, ο αφέτης. Ο αφέτης. Θα κάνω το πιστόλι. Στα ίσα είπαμε. Θα του χαρίσεις λίγα μέτρα. Όχι. Εσύ με εμπόδια, εγώ χωρίς εμπόδια. Δεν είναι στα ίσα, δηλαδή. Έχεις πλεονέκτημα. Λοιπόν, να πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι έβαλε challenge πριν από λίγο ο Πανίκος ο Κωνσταντίνου με τον Μίλαν. Θα τρέξουνε και του είπε ο Πανίκος ότι μπορεί να τον κερδίσει κιόλας τον Μίλαν Τράικοβιτς. Ναι, επειδή της ευκαιρίας, επειδή είπαμε για τρέξιμο και να ξεφύγουμε λίγο από το ποδόσφαιρο, θα ήθελα να καλέσω τον κόσμο 10 Μαΐου στο Τσίριο Στάδιο. Θα κάνουμε το πρώτο Cyprus International Meeting. Και είναι ένας αγώνας πολύ, θα έχει αθλητές από όλο τον κόσμο. Θα έρθει ο χρυσός Ολυμπιονίκης, ο Μίλτος Οδέντογλου από την Ελλάδα. Θα τρέξω κι εγώ και άλλοι Κύπροι προαθλητές. Και καλούμε τον κόσμο, η είσοδος θα είναι δωρεάν και να απολαύσουν εμάς και άλλους ξένους αθλητές. Έτσι, η Αγίος Στίβος μας έχει προσφέρει σπουδαίες επιτυχίες. Ναι, ο Μίλαν το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Είναι καλός ο τόπος για να βάλουμε το challenge μαζί με τον Πανικονική. Θα δούμε αν αδειάσει μια θέση στην Κούσα να έχουμε υπόψη μας τον κύριο Μανίκο. Θα προσπαθήσω αυτό τουλάχιστον να το σχολιάσω ως δημοσιογράφος. Λοιπόν, Μίλαν μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να σου ευχηθώ κάθε επιτυχία στην συνέχεια. 10 του Μάη θα είμαστε Τσίριο Στάδιο να σε παρακολουθήσουμε και σένα. Ευχαριστώ και το πολύ μεγάλο αυτό event το οποίο θα διοργανωθεί. Καλή τύχη και υγιής. Και πάνω απ' όλα υγεία, ναι, γιατί είναι πολύ σημαντική η υγεία σε εσάς τους αθλητές σε αυτά τα περίεργα έτσι, χρόνια που διανύουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Όχι, 100% θα τα ξαναπούμε.